όταν χαρακτηρίζουμε ένα έργο απλό, δεν το λέμε σε καμία περίπτωση με αρνητική σημασία. Με αρνητική σημασία το λέμε όταν το χαρακτηρίζουμε σαν φτωχό. Ένα φτωχό έργο δεν είναι καλό να το λέμε, αλλά ένα απλό δείχνει πόσο καλός είναι ο συνθέτης, το κάνει εύκολο στην εκτέλεση και γενικά ένας συνθέτης όσο πιο απλά γράφει, τόσο πιο καλός είναι. Πρέπει να γνωρίζουμε το τι υπάρχει στη σύνθεση, ασχέτως αν επιλέγουμε να το χρησιμοποιήσουμε ή όχι. Αλλιώς είναι ένας συνθέτης ο οποίος γράφει μέχρι εκεί που πάει η γνώση του και αλλιώς είναι ένας συνθέτης ο οποίος ξέρει τι υπάρχει, αλλά επιλέγει πώς να γράφει. Έχει μεγάλη διαφορά. Σε διαγωνισμό σύνθεσης, ο οποίος λέει γράψε έργο για τον Μπετόβεν. Συνδύασε δηλαδή έναν κλασικό συνθέτη με το έργο σου. Όχι. Άμα θέλεις να τιμήσεις τη μνήμη του Μπετόβεν, τότε παίξε τα έργα του. Άμα θέλεις να τιμήσεις τη μνήμη οποιοδήποτε συνθέτη, παίξε τα έργα του. Δεν καταλαβαίνω για ποιον λόγο να αναγκάσεις έναν σύγχρονο συνθέτη του 21ου αιώνα να γράψει σύμφωνα, ας πούμε, με χαρακτηριστικά του 18ου αιώνα ή να φέρει τον Μπετόβεν στη σημερινή εποχή. Πιστεύω ότι περιορίζει την ελευθερία του συνθέτη. Η σύνθεση του σήμερα δεν είναι ούτε ατονάλ, ούτε οτιδήποτε. Μπορείς να γράψεις και τονικά σήμερα. Πάλι σύγχρονο έργο θα είναι. Όσο τονικά και να γράφεις, πάλι σύγχρονο έργο θα είναι. Γιατί είσαι συνθέτης του 21ου αιώνα. Τώρα, ο ρόλος του συνθέτη σήμερα δεν είναι, πιστεύω, το να δημιουργήσεις οπωσδήποτε καινούριους ήχους και νέα ακούσματα. Γιατί ας μην ξεχνάμε, έχουμε μια τεράστια παρακαταθήκη που μας έχουν αφήσει οι προηγούμενοι συνθέτες από τους προηγούμενους αιώνες. Αλλά πιστεύω είναι με πόση μαεστρία μπορείς να συνθέσεις διάφορα στοιχεία μεταξύ τους. Είτε είναι μουσική με ποίηση ή βίντεο ή sound design, οτιδήποτε. Είτε είναι να παράξεις εσύ ο ίδιος ένα tape και να κάνεις προηχογραφημένη μουσική με live μουσική. Ή το πόσο καλά μπορείς να συνδέσεις τη φωνή ή τις φωνές με τη μουσική. Δηλαδή να παράξεις ο ίδιος νέα σημειογραφία, νέες τεχνικές εκτέλεσης για τη φωνή, δεν ξέρω, οτιδήποτε μπορεί να είναι. Γράφεις έτσι γιατί μέχρι εκεί φτάνει η γνώση σου, έχεις κάνει έρευνα και έχεις σεβαστεί όλη την παρακαταθήκη που σου έχουν αφήσει οι προηγούμενοι συνθέτες και επιλέγεις να γράφεις έτσι. Άλλο να δεχτείς και άλλο να σεβαστείς. Μπορείς να μάθεις, ας πούμε, λέω τώρα, τον δεκαφθογγισμό του Σένμπεργκ, χωρίς να σου αρέσει, για να δεις ποια ήταν η εξέλιξη της μουσικής και έπειτα ας μην επιλέξεις να χρησιμοποιήσεις αυτή τη μέθοδο. Δεν χρειάζεται. Για ποιο λόγο υπάρχει το ατονάλ σήμερα? Για ποιο λόγο? Διότι τότε οι συνθέτες προσπαθούσαν να επινοήσουν νέους τρόπους επεξεργασίας φθογγικού υλικού και νέους τρόπους σύνθεσης. Ο Σένμπεργκ είχε πει ότι ο δωδεκαφθογγισμός είναι απλά ένα σύστημα. Δεν είναι έργο. Δεν μπορείς να γράψεις έργο μόνο ακολουθώντας τους κανόνες του δωδεκαφθογγισμού, διότι είναι απλά ένας τρόπος οργάνωσης των φθόγκων. Από εκεί και πέρα, εσύ σαν συνθέτης, είναι πώς μπορείς να το επεκτείνεις. Να επεκτείνεις αυτή τη μέθοδο, να την επεξεργαστείς. Και δυστυχώς όλοι οι μαθητές του Σένμπεργκ, νομίζω ο Βέμπερν που ήταν μαθητής του είχε γράψει καλύτερα, αλλά πρέπει να το θυμηθώ. Οι περισσότεροι μαθητές του Σένμπεργκ απλά ακολουθούσαν το σύστημα του δωδεκαφθογγισμού. Δεν το χρησιμοποιούσαν σαν τρόπο σύνθεσης, αλλά σαν σύνθεση. Ο Σένμπεργκ δεν κατάφερε να επεκτείνει αυτή τη μέθοδο κι άλλο και να δείξει στους μαθητές του, διότι είμαστε άνθρωποι, δεν ζούμε για πάντα. Εμείς είναι που πρέπει να πάρουμε αυτή την παρακαταθήκη και να την εξελίξουμε και όχι να την αφήσουμε ίδια. Μια άλλη υποχρέωση που έχει ο συνθέτης είναι να είναι συνεπής στο χρονικό περιθώριο που έχει. Δηλαδή, αν σου κάνουν μία ανάθεση και σου πούν σε ένα μήνα θέλω αυτό το έργο, τι θα κάνεις? Θα πεις περιμένω να μου έρθει έμπνευση? Καλό είναι και αυτό, αλλά καλύτερα είναι να κάνεις τώρα εξάσκηση και ας μην τα χρησιμοποιήσεις. Κάνε εξάσκηση να ξέρεις τι υπάρχει και επέλεξε εσύ πώς θα γράφεις. Μπορείς να το έχεις στο πίσω μέρος του κεφαλιού σου. Καλό είναι να τα ξέρουμε.